Και θέλουμε, Κύριε, να δώσουμε αυτό που του ταιριάζει. Πλατεία Ανεξαρτησίας. Γιατί εδώ, από αυτόν τον τόπο, πολλοί θα σωθούν και θα ελευθερωθούν από τα ναρκωτικά, από κάθε πάθος και αδυναμία. Σε ευχαριστούμε γιατί αυτός ο ίδιος Χριστός άγγιξε και μας. Και προσευχόμαστε την ώρα αυτή να αγγίξει, Κύριε, και την Αθήνα και όλη την πατρίδα μας, Κύριε. Να επέμβει στην Ελλάδα. Άνοιξε καρδιές, Κύριε. Στο όνομα του Ιησού. Σπάσε τα δεσμά! Σπάσε τα δεσμά! Αυτός ο υπέροχος άνθρωπος, ο Αδαμάντιος Κοραής, είπε κάτι πολύ όμορφο για τη χώρα μας, το οποίο πιστεύουμε απόλυτα. Είπε, μόνο το Ευαγγέλιο, μόνο, σημειώστε το αυτό, δεν είπε και το Ευαγγέλιο, αλλά είπε μόνο το Ευαγγέλιο θα σώσει την Ελλάδα. Αμήν. Συμφωνείτε? Αμήν. Είμαστε πολλοί ακόμα που συμφωνούμε σε όλη την Ελλάδα. Αυτούς που είναι στα αξιώματα, σε όλα τα αξιώματα, Κύριε. Αλλά ιδιαίτερα προσευχόμαστε σε αυτούς που λαμβάνουν τις αποφάσεις για αυτό το έθνος, Κύριε. Εσύ να δώσεις δική σου σοφία, δική σου σύνεση, να αφαιρέσεις κάθε προσωπική επιδίωξη, Κύριε. Ο Ιησούς λέει, ελάτε σε μένα. Jesus is saying, come to me. Όλοι. All of Οι you. κουρασμένοι, οι φορτωμένοι. The tired ones, the one who has been worn out. Κουρασμένοι και φορτωμένοι από την ανάγκη, την αναζήτηση να βρεις κάτι να σε γεμίσει.